Έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Στην παρέα μας ο Μανολιός σήμερα. Μανολιό, από πού μας ήρθες? Από Ρόδο. Τι λέει η Ρόδος? Η Ρόδος καλά πάει. Σήμερα έχουμε πόσο έχουμε, -6 έχουμε εδώ? -6, ζεστούλα, -5 σήμερα. Πιο πολύ έπρεπε να έχει. Στη Ρόδο τι υπάρχει? 19. Συν 19. Το συν το βάζουμε εδώ στη Ρωσία, το λέμε για να μην μπερδευόμαστε. 19. Καλώς ήρθες, φίλε. Η παρέα. Για να δούμε ποιους άλλους έχουμε Έλληνες εδώ πέρα. Βλέπω εκεί πέρα 2 Ελληνόπουλα. Καινούργιες αφήξεις. Άρτη αφιχτής. Ο Δημήτρης. Μάλιστα. Δημήτρη, από πού είσαι? Από τη Χαλκίδα. Χαλκίδα. Στη Χαλκίδα υπηρέτησα εγώ. Ναι. Στο 575 τάγμα πεζοναυτών. Απέναντι. Με έβλεπες εκεί που με καψονάρανε δηλαδή και γέλαγες. Και ο κύριος δίπλα σου? Εγώ είμαι ο Άγγελος και από τη Λευκάδα. Καλώς το παιδί. Λευκαδάρα, μεγάλη μου αγάπη, Λευκάδα. Έχετε καμιά ομάδα ποδοσφαιρική εκεί τοπική που... Έχουμε, ναι, εντάξει, ναι, τη Λυκράτης. Πώς? Τη Λυκράτης. Πολύ ωραία. Έχουμε και ομάδα στο μπάσκετ τώρα, έχει να δει πρώτη εθνική νομίζω. Αυτό το κορίτσι ποιο είναι?